Χρυσοβερώνη, βουλευτής των Ανεξαρτήτων Ελλήνων της Μαγνησίας, είναι κοντά μας, θα τη δούμε ευθύς αμέσως. Καλησπέρα κύριε Χρυσοβερώνη. Καλησπέρα. Καλώς σας βρήκα. Χαίρετε κύριε Κουμιώτη. Κύριε Χρυσοβερώνη, φαίνεται ότι η Τρόικα συνεχίζει σε αυστηρούς ρυθμούς. Σε πάρα πολύ αυστηρούς ρυθμούς. Προηγουμένως λέγαμε. Ναι. Τώρα η επόμενη εντολή είναι να γίνει αύξηση του ΦΠΑ και στο ρεύμα και στο φυσικό αέριο και στον ειδικό φόρο κατανάλωσης για το πετρέλαιο. Ενώ φαίνεται ότι τα πάμε καλά. Ενώ μας έχουν πει, μας λέει ο Υπουργός ο Στουρνάρας και η κυβέρνηση. Δεν τα πάμε, δεν πάμε καθόλου καλά. Είμαστε σε καλό δρόμο, πάμε καλά. Έτσι, τι γίνεται, γιατί. Ο Στουρνάρας είπε και το παρεμιώδες, ας πούμε, ότι το μνημόνιο είναι το πιο σωστό, το πιο τέλειο έγγραφο που διαθέτει. Είναι το πιο σοβαρό, λέει, κείμενο που υπάρχει στην Ελλάδα. Έτσι θα αντιλαμβάνεται ο κ. Στουρνάρας. Πώς θα το κάνουμε? Ο κ. Στουρνάρας εκτελεί εντολές. Είναι όργανο των Τροϊκανών. Ναι. Από εκεί και πέρα βεβαίως ο κόσμος, ο ελληνικός λαός της Ελλάδας, τώρα είναι και λίγο. Ναι, εντάξει. Ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Αλλά από την άλλη πλευρά, ο ελληνικός λαός που βιώνει αυτή τη τραγική πραγματικότητα, που είναι απολύτως εξαθλιωμένος, που υπάρχουν άνθρωποι που δεν ξέρουν πώς θα τα βγάλουν πέρα το χειμώνα, και κυρίως αναφέρομαι στους ανθρώπους που μένουν στη Βόρεια Ελλάδα, με τις υψηλές τιμές στα καύσιμα. Πώς θα τα βγάλουν? Θα πεθάνει κόσμος. Και δεν είναι υπερβολή αυτό το οποίο λέω. Αυτό δεν αντιλαμβάνεται ο κ. Στουρνάρας και δυστυχώς δεν αντιλαμβάνεται ούτε ο Πρωθυπουργός, ο οποίος συνεχώς αποδεικνύει ότι ζει σε μια άλλη διάσταση. Ζει σε μια δική του εικονική πραγματικότητα, ας πούμε. Ναι. Διότι όταν λες, ας πούμε, ότι ξεπερνάμε το πρόβλημα και ότι θα αρχίσει η ανάπτυξη και ότι θα βγούμε στις αγορές το 2014, σημαίνει ότι προφανώς δεν τα αντιλαμβάνεται. Δεν είναι μόνο εγώ δεν τα βλέπω. Νομίζω ότι και ακόμα και το ΔΝΤ, ας πούμε, ξέρετε, ναι. Το Γραφείο Προϋπολογισμού της Βουλής τι είπε, ότι έτσι πως οδεύει το χρέος, ότι πλέον δεν είναι βιώσιμο. Πάντως άρχισε το πρωτογενές πλεόνασμα, δηλαδή. Δεν υπάρχει. Αυτό δεν το δέχομαι, διότι στηρίζεται σε απολύτως σαφέστατα. Διότι όταν δεν προσμετράς μέσα σε αυτό τις υποχρεώσεις τις οποίες έχει το κράτος σε βάθος χρόνου, σαφέστατα. Τις δανειακές εννοείται. Όχι μόνο, ακόμα και από πληρωμές, ας πούμε, συντάξεων. Ναι. Εντάξει, άνθρωποι οι οποίοι έχουν συνταξιοδοτηθεί και που για να πάρουν τη σύνταξή τους μπορεί να περάσουν και 2 χρόνια, ας πούμε, για να πάρουν τη σύνταξή τους. Στη συνέχεια δεν έχει επιστρέψει το κράτος φόρους σε ιδιώτες. Ναι. Δεν υπάρχουν δημόσιες δαπάνες. Υπάρχουν οι μεγάλες τρύπες των ασφαλιστικών ταμείων. Υπάρχουν οι συνεχείς μισθώσεις των μειώσεις των μισθών και των ασφαλιστικά ταμεία θα πληρώσουμε εμείς τώρα. 25 ευρώ από εδώ, 5 ευρώ από εκεί. Πολύ ωραίο πρωτογενές πλεόνασμα. 1 ευρώ στο φάρμακο καπέλο, βγαίνει ο λογαριασμός. Πρωτογενές πλεόνασμα δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι ξεκάθαρο και αυτό το οποίο προσπαθούν αυτοί να εμφανίσουν. Αλλά το παρουσιάζουν, λέτε, το πρωτογενές πλεόνασμα επικοινωνιακά, λέτε. Στηρίζεται σε απολύτως εικονικά στοιχεία. Είναι φτιαχτό αυτό που προσπαθούν να εμφανίσουν ως πρωτογενές πλεόνασμα. Μετά να μην ξεχνάμε ότι έχουμε τους πολύ μεγάλους δείχτες της ανεργίας, που αντί να μειώνεται η ανεργία θα βαίνει αυξανόμενη. Το 2016 θα φτάσουμε στο 34% της ανεργίας. Ναι. Έχουμε την παιδεία που έχει πάρα πολλά προβλήματα. Ύφεση, η οποία ύφεση είναι η γνωστή. Επομένως δεν βλέπω τίποτα το θετικό, ας πούμε, στον ελλαδικό χώρο. Μόνο ο κύριος Στουρνάρας και ο κύριος Σαμαράς το βλέπουν. Όπως και επίσης και ο κύριος Γεωργιάδης, διότι διάβασα χθες στην εφημερίδα Αστερία, νομίζω, που είπε ότι τα επόμενα 10 χρόνια ένας πρέπει να είναι ο Υπουργός Οικονομικών, ο Στουρνάρας. Ναι. Από εκεί και πέρα τι να πεις? Κύριε Κουμιώτη, γιατί είχαμε γελάσει? Μόνο στον ελληνικό λαό έχω να πω. Γιατί είπε Άδωνης και το μυαλό μου πήγε, κυρία μου, ήταν εσείς στο 10%. Έχετε πέσει το 4% και θα εκτηθείτε εκτός Βουλής. Ναι. Αυτή ήταν η απάντηση του υπεύθυνου Υπουργού Υγείας, ο οποίος έχει ισοπεδώσει όλο το χώρο της δημόσιας υγείας και ο οποίος παρόλα αυτά, ας πούμε, αισθάνεται ότι επιτελεί έργο απέναντι στον ελληνικό λαό. Αυτό αισθάνεται ο κύριος Γεωργιάδης. Τώρα, καλά του απάντησε και κάποιος μέσω Facebook. Μιλάς εσύ που ήσασταν στο 40% Νέα Δημοκρατία, πέσατε στη συνέχεια στο 20%, τώρα είστε κάτω από το 18%. Εσύ μιλάς. Τόσο δικαιούται να μιλάει. Τελικά, κύριε Χρυσοβερώνη, ποια ακριβώς έχει κλειδώσει? Έρχεται κούρεμα καταθέσεων για όλους ή μνημόνιο για 50 χρόνια? Τι να πω τώρα, μίλησαν και για μνημόνιο, μπορεί και για 100 χρόνια, ας πούμε. Το είπε ο κύριος Στουρνάρας. Μίλησε, ας πούμε, ότι θα υπάρξει, ας πούμε, μια άλλη ρύθμιση
η οποία θα επιμικρύνει, αν θέλετε, την αποπληρωμή, θα πάει σε βάθος 50 ετών, με μικρότερο επιτόκιο, οπότε λέγεστε σε βάθος 100 χρόνων, ας πούμε, και μια ζωή να είμαστε, πώς το λένε, φόρου υποταλή στην Τρόικα και στους Γερμανούς. Από την άλλη, εδώ πρέπει να λύσουμε σημαντικά προβλήματα που έχει η χώρα, δηλαδή είτε με μνημόνιο, είτε χωρίς μνημόνιο. Με μνημόνιο δεν μπορούμε να λύσουμε προβλήματα. Είτε λοιπόν με μνημόνιο, και χωρίς να εφαρμόσουμε το μνημόνιο όπως ήμασταν πριν να επιστρέψουμε, πάλι δεν λύνονται τα προβλήματα. Άρα πρέπει να αναλάβει κάποιος μια πρωτοβουλία για να λυθούν τα προβλήματα. Η πρωτοβουλία είναι μία. Όσο βαδίζουμε την οδό των μνημονίων και των δανειακών συμβάσεων, έξω από τα μνημόνια τι θα κάναμε, δηλαδή. Καταλάβουμε ότι δεν μπορούμε να συνεχίσουμε. Αυτό που λένε κάποιοι, και αναφέρουμε στο ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο ΣΥΡΙΖΑ λέει για κατάργηση του μνημονίου μέχρι και καλά και στη συνέχεια μιλάει για επαναδιαπραγμάτευση των δανειακών συμβάσεων, αυτό το πράγμα δεν ισχύει, γιατί από την δυνατότητα της επαναδιαπραγμάτευσης έχουμε παραιτηθεί εγγράφως, ρητά και αμετάκλητα. Επομένως, να μην τα λένε αυτά τα πράγματα. Το μόνο που μπορεί να συμβεί είναι να καταγγείλουμε μνημόνια και δανειακές συμβάσεις. Αυτό προφανώς εννοεί. Να κοιτάξουμε στη συνέχεια. Δεν εννοεί αυτό. Θα διαπραγματευτεί στη συνέχεια ένα καινούριο, έτσι όπως το καταλαβαίνουμε. Δεν υπάρχει περιθώριο. Θα καταγγείλει το μνημόνιο αυτό, άρα προφανώς κάτι άλλο πρέπει να έρθει στη θέση του. Λοιπόν, όπως επίσης είναι ψευδές αυτό που ακούγεται να λέγεται ότι με τα μνημόνια τελειώνουμε. Με τα μνημόνια δεν τελειώνουμε. Όσο υπάρχουν δανειακές συμβάσεις. Το 2014 δεν τελειώνει τώρα το μνημόνιο. Όσο υπάρχουν δανειακές συμβάσεις, υπάρχουν και μνημόνια. Και θα έρθει και άλλο μνημόνιο και θα έρθουν και άλλα μέτρα. Αυτό πρέπει ο κόσμος να το αντιληφθεί. Έρχονται νέα μέτρα και πιο σκληρά μέτρα. Αν ακούσετε τις δηλώσεις του ιδίου του κ. Στουρνάρα και δηλώσεις τις οποίες έκανε στη Βουλή, στην Αρμόδια Επιτροπή, τέλος πάντων στην επεξεργασία του προσχεδίου του προπολογισμού. Βέβαια κάθε μέρα αλλάζει θέση. Τι άλλο να πάρουν, κυρία Χρυσοβελώνη. Είπε ότι ναι, ένα νέο μνημόνιο δεν σημαίνει και απολύτως ότι θα ληφθούν καινούργια μέτρα, ότι δεν θα γίνει μεν μείωση μισθών και συντάξεων, αλλά θα υπάρχουν άλλα. Δηλαδή, ναι, άφησε ανοιχτό παράθυρο, λέτε, για κάτι ακόμα. Είναι βέβαιο ότι θα ληφθούν καινούργια μέτρα, ο κόσμος αλλά από πού να πάρουν. Από πού να πάρουν πια. Ξεζουμίζουν τον κόσμο. Τι να κάνουν, να ξανακόψουν συντάξεις και μισθούς, πού να φτάσουν. Εδώ βλέπετε ετοιμάζουν να βάλουν και ένα 15% στις καταθέσεις. Εδώ βλέπω σήμερα για 10.000 θέσεις κοινοφελούς εργασίας έχουν πάνω από 110.000 άνθρωποι που έχουν. Τώρα, εδώ δηλαδή, καταλαβαίνετε, να σας απαντήσω. Έχουμε 2 εκατομμύρια ανέργους αυτή την ώρα. Πού να φτάσει. Το πόσο υπεύθυνη είναι αυτή η συγκυβέρνηση είναι ότι προσπαθεί να αντιμετωπίσει το πρόβλημα της ανεργίας με τέτοιου είδους προγράμματα κοινοφελούς εργασίας, με πεντάμινα. Πρέπει κάποια στιγμή αυτοί οι άνθρωποι να αντιληφθούν ότι ο ελληνικός λαός είναι ένας λαός περήφανος, ένας λαός που θέλει και έχει διάθεση να εργαστεί και ότι εν πάση περιπτώσει δεν πρέπει να προσπαθούν να τον παραπλανούν πετώντας του ξεροκόμματα, γιατί αυτά τα πεντάμινα είναι ξεροκόμματα, τίποτα δεν είναι. Ναι, είναι τώρα 4 εκατοστάρια. Έτσι αντιμετωπίζεται το πρόβλημα της ανεργίας. Η ανεργία μπορεί να αντιμετωπιστεί με ταχεία βιομηχάνηση της χώρας, αλλά να δώσει κίνητρα. Μπορεί να αντιμετωπιστεί με την πρωτογενή παραγωγή. Και εδώ λέμε εμείς οι ανεξάρτητοι Έλληνες ότι κάποια στιγμή θα πρέπει το πετρέλαιο που δίνουν στους αγρότες, ας δοθεί ναυτιλιακό πετρέλαιο που είναι πιο φτηνό για να μπορέσουν και αυτοί να πάρουν μπροστά και να παράγουν. Πώς θα μπορέσει η χώρα να ξεκολλήσει και να πάρει μπροστά, να αντιμετωπίσει την ανεργία, να αντιμετωπίσει την ύφεση. Κύριε Κουμιώτη. Εντάξει, το ναυτιλιακό δεν είναι πανάκια, απλά το βαφτίζουν ναυτιλιακό. Βαφτισμένο γιατί. Όσον αφορά την θέρμανση, είναι το εξής. 1 ευρώ πετρέλαιο θέρμανσης και κίνησης όλο το χρόνο. Αυτό θεωρώ ότι είναι η μοναδική λύση για να μπορέσουν οι άνθρωποι να ζεσταθούν φέτος το χειμώνα. Διότι πλέον τα τραπέζια και οι καρέκλες που καίγανε έχουν τελειώσει. Τώρα θα υπάρχουν άνθρωποι που θα πεθάνουν από το κρύο. Και αυτό είναι τραγικό. Αυτή τη στιγμή το 85 με 86% από το 1 λίτρο πετρέλαιο πάει στα ταμεία του Υπουργείου Οικονομικών, πάρα πολλά μπορεί να κάνει η πολιτεία, έτσι. Τώρα από εκεί και πέρα, γιατί και να αντιμετωπίσει επί της ουσίας, θα μου επιτρέψετε να σας πω, το λαθρεμπόριο. Έτσι, το οποίο δεν αντιμετωπίζεται επί της ουσίας. Επίσης δεν αντιμετωπίζεται επί της ουσίας. Αλλά επί της ουσίας δεν αντιμετωπίζεται καθόλου, δεν το έχουν ανοίξει. Δεν έχει ανοίξει μύτη. Και αυτό ανήκει σε έναν άλλο κύκλο. Την προηγούμενη εβδομάδα είχε κάνει μια εκδήλωση ο Δικηγορικός Σύλλογος Βόλου με την ευκαιρία της γιορτής του Διονυσίου του Αεροπαγίτη. Και ήρθε και μίλησε ο εισαγγελέας εφετών κ. Λωρίδης. Θεωρώ λοιπόν ότι στην ομιλία του είπε το εξής, το οποίο είναι, αν θέλετε, περικλεί την ελληνική πραγματικότητα. Ότι δηλαδή στην Ελλάδα έχουμε 3 δεινά. Έχουμε μεγάλη φοροδιαφυγή, διαπλοκή και διαφθορά.
Και είπε λοιπόν ότι όσο αυτά τα τρία δεν αντιμετωπίζονται, και δεν αντιμετωπίζονται γιατί δεν υπάρχει πολιτική βούληση. Εσείς λέτε δεν υπάρχει πολιτική βούληση. Δεν υπάρχει σε καμία περίπτωση. Οι μηχανισμοί υπάρχουν για να αντιμετωπιστούν όλα αυτά. Σαφέστατα. Καταρχήν, όλες αυτές οι υπηρεσίες που υποτίθεται ότι ασχολούνται με τη διαπλοκή και τη διαφθορά. Αλλά δεν τους ενεργοποιούμε. Καταρχήν δεν συνεργάζονται αυτές τις υπηρεσίες. Είναι διάφορες υπηρεσίες που ασχολούνται με έχουν ένα αντικείμενο, ας πούμε. Πολλές φορές. Γιατί όταν βγαίνει ο Σούργας εδώ και χρόνια και φωνάζει για το λαθρεμπόριο, αλλά μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα σε αυτό το τομέα, αντιλαμβανόμαστε όλοι τι συμβαίνει. Και καταλήγει ο κύριος Φλωρίδης και λέει το εξής, ο οποίος παραιτήθηκε και από τη θέση στην οποία βρισκόταν, είπε το εξής, ότι σας λέω ότι όσο δεν υπάρχει βούληση προς το παρόν δεν υπάρχει, ότι η Ελλάδα θα συνεχίζει να βαδίζει τον ίδιο δρόμο που δεν οδηγεί Χρειάζεται πουθενά. πολιτική βούληση ή η δικαιοσύνη πρέπει να αναλάβει και μόνη της πρωτοβουλία? Και η δικαιοσύνη πρέπει να δηλαδή, αναλάβει πρωτοβουλία. Πρέπει τι να πιάσει ο Υπουργός και να πει πιάστε τους λαθρεμπόρους, δεν μπορεί η δικαιοσύνη μόνη της. Και βούληση να υπάρχει. Και δεν υπάρχει δυστυχώς. Αυτό είμαι απολύτως πεπισμένη. Και να σας πω και κάτι άλλο. Τώρα υποτίθεται ότι είχαμε, πόσο είχαμε με τη λίστα Λαγκάρτ και την ψαχουλεύουμε, ας πούμε, σε επίπεδο. Και όχι μόνο τη λίστα Λαγκάρτ. Πέστε μου αν έχει εισρεύσει στα ταμεία του κράτους 1 ευρώ από τη λίστα Λαγκάρτ, αν έχει εισρεύσει 1 ευρώ από τις υπόλοιπες λίστες, αν έχει γίνει τίποτα με τη λίστα αυτών που έχουν ακίνητα μεγάλης αξίας. Όσοι έβγαλαν χρήματα στο εξωτερικό είναι περίπου 123.000, Γιώργο. 2 ελέγχθηκαν και εισέρευσαν στο Ταμείο του Κράτους 5 εκατομμύρια από 2 μόνο ελέγχους. Άρα 2 στους 100.000. Αυτά δεν είναι κακουργήματα μελών διαφόρων κομματικών οργανισμών τα οποία μετέχουν ενός οργανωμένου κόμματος. Σε τι συνίσταται μια εγκληματική οργάνωση, κυρία Χρυσοβελώνη, νομικός είσαστε? Αυτά δεν είναι εγκλήματα? Όταν τα στελέχη ενός κόμματος προβαίνουν σε τέτοια κακουργήματα. Άρα λοιπόν έχουμε πάρα πολλές εγκληματικές οργανώσεις, δεν έχουμε μόνο μία. Βεβαίως. Έγκλημα είναι και το πώς έφτασε η Ελλάδα. Μισό λεπτό. Εσείς αποδέχεστε, κυρία Χρυσοβελώνη, ότι το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία είναι εγκληματικές οργανώσεις? Επειδή προσωποποιείτε τώρα, πιάνουμε τον Τέντζερο στο επικίνδυνο. Γιατί? Ναι, είναι. Καταρχήν δεν χρησιμοποιώ τη λέξη ούτε ΠΑΣΟΚ, ούτε Νέα Δημοκρατία, ούτε καν Χρυσή Αυγή. Γιατί δεν μπορώ να πω ότι αυτοί οι άνθρωποι όλοι που στηρίξαν τη Χρυσή Αυγή είναι εγκληματίες. Εγώ δεν λέω για τους ψηφοφόρους. Όχι βέβαια. Λοιπόν, ούτε κατηγορούνται οι ψηφοφόροι της Χρυσής Αυγής για εγκληματίες, τα στελέχη της, η ηγετική της ομάδα κατηγορείται. Όμως ενήργησαν οι αρμόδιοι, τέλος πάντων, και της Νέας Δημοκρατίας, και να βάλουμε στον κύριο Σαμαρά και στον κύριο Βενιζέλο και σε όλους τους πριν από τον κύριο Βενιζέλο. Άλλο λέει και ο Στυμιώτης, λέει ότι τα δύο κόμματα συνιστούν εγκληματικές οργανώσεις. Δεν είπα αυτό, εσύ το ερμήνευσες έτσι τώρα. Αν θες να το πω, το ξαναπώ. Ενήργησαν προδοτικά για τη χώρα. Άλλο διαφορετικά το διατύπωσε και συμφώνησε η κυρία Χρυσοβουλώνη μαζί μου. Είπα ότι αρκετά στελέχη που μετέχουν διαφόρων κομματικών οργανισμών έχουν προβεί σε κακουργηματικές πράξεις. Εάν λοιπόν αναλύσουμε τι σημαίνει εγκληματική οργάνωση, άρα λοιπόν πρόκειται για κόμματα εγκληματικές οργανώσεις. Στο ίδιο συμπέρασμα καταλήγουμε. Πώς θα γίνει? Εγώ δεν θα δώσω τώρα αν αυτό λέγεται ΠΑΣΟΚ και Νέα Δημοκρατία, γιατί φοβάσαι να το πεις? Τι φοβάσαι? Όχι, μισό λεπτό. Εγώ δεν δίνω τέτοιο χαρακτηρισμό και δεν δίνω τέτοιο χαρακτηρισμό. Πώς αλλάζουν τα πράγματα, αφού συμφωνούμε σε όλα. Αφήστε με να τελειώσω. Δεν δίνω τέτοιο χαρακτηρισμό, διότι ο χαρακτηρισμός του αν πρόκειται ή δεν πρόκειται, όπως ακόμα και για τη Χρυσή Αυγή για εγκληματική οργάνωση, δεν ανήκει ούτε σε εσάς, ούτε σε μένα, ούτε σε κανέναν, ανήκει στη δικαιοσύνη. Ανήκει στη δικαιοσύνη. Ανήκει στη δικαιοσύνη, κρίνουμε και εμείς, έχουμε ένα κριτήριο, ξέρουμε, βλέπουμε τι γίνεται. Είναι όμως βέβαιο ότι ενήργησαν όχι απλώς αμελώς, κάτι περισσότερο από αμελώς, για να φτάσουν στη δικαιοσύνη. Συγγνώμη κύριε συνάδελφε, κυρία Χρυσοβελώνη, βεβαίως είναι θέμα της δικαιοσύνης, αλλά από εκεί και πέρα η δικαιοσύνη δεν μπορεί να είναι επιλεκτική και υπάρχει και το κοινό περιδικαίο αίσθημα. Εντάξει. Λοιπόν, σύμφωνα με αποφάσεις της δικαιοσύνης υπάρχουν κακουργηματικές πράξεις στελεχών του πάλι κομματισμού. Τώρα κάτι άλλο δεν θα σας ρωτήσω. Υπάρχει το σκάνδαλο της Ελστάτ. Υπάρχει το σκάνδαλο με τα CDS. Λοιπόν, είδατε να κινηθεί με τόσο γρήγορα η δικαιοσύνη? Συμφωνούμε, κυρία μου. Συμφωνούμε. Αυτά τα ίδια πράγματα. Υπάρχει αδράνεια της δικαιοσύνης εκεί. Και στο θέμα της Χρυσής Αυγής υπήρχε. Να σας ρωτήσω. Όχι μόνο αδράνεια. Έχουμε δολοφονία και 32 επιθέσεις. Έπρεπε να έχουμε ένα νεκρό για να αποφασίσουμε να κινηθούμε. Κυρία Χρυσοβελώνη, γιατί ανοίγετε αυτήν την πολιτικο-δημοσιογραφική κόντρα? Γιατί ο αρχηγός του κόμματός σας, ο Πάνος ο Καμένος? Θα σας απαντήσω. Να το κληρώσω όμως.
Γιατί τα βάζεις με τον Γιώργο Παπαχρήστο, ο οποίος άνθρωπος δημοσιογράφος πήγε να κάνει τη Σαββατοκύριακο στα Γιάννενα και τον συλλάβανε, ενώ θα μπορούσε, ότι του γνωρίζει πάρα πολύ καλά ο Πάνος Καμένος, ότι ηθικός αυτουργός είναι ο Ψιχάρης. Κάνε μήνυση στον εκδότη, στον Ψιχάρη. Κάνε μήνυση στα διαπλεκόμενα. Γιατί με τους δημοσιογράφους τέτοιες κόντρες ανοίγεται? Λοιπόν, καταρχήν ο Πάνος ο Καμένος δεν κάνει μηνύσεις για να κάνει μηνύσεις δεξιά και αριστερά όπως κάνουν κάποιοι άλλοι. Λοιπόν, μάλιστα ο ίδιος το έχει δηλώσει ότι είναι απολύτως ανοιχτός στην οποιαδήποτε κριτική και μάλιστα η κριτική είναι κάτι που το επιζητά. Τώρα, εδώ όμως στην προκειμένη περίπτωση πρόκειται ξεκάθαρα για συκοφαντική δυσφήμιση για την οποία έχει απόλυτη ευθύνη ποινική ο κ. Παπαχρήστος και για ποιο λόγο το λέω. Για το ίδιο θέμα, για το θέμα του ΣΔΟΕ, ο κ. Καμένος έχει καταθέσει δημόσια έγγραφα, τα έχει δημοσιοποιήσει, τα έχει στείλει τουλάχιστον στα μεγάλα μέσα, στα τηλεοπτικά μέσα, αλλά τα έχει δημοσιοποιήσει με κάθε δυνατό τρόπο, προερχόμενα από το ΣΔΟΕ, που διαψεύδει το ΣΔΟΕ ότι ο κύριος Καμένος βρίσκεται στις λίστες εκείνων των πολιτικών που ελέγχονται. Είναι κάτι που ο κύριος Παπαχρήστος το ήξερε πάρα πολύ καλά. Τα νέα παρουσιάζουν ένα έγγραφο σήμερα. Από τη στιγμή λοιπόν που το ήξερε, όφιλε, όπως και κάθε δημοσιογράφος, κύριε Κουνιώτη, έχουν ένα έγγραφο σήμερα τα νέα. Το παρουσιάζουν που λέει ακριβώς πιστοποιεί αυτό που έλεγε ο κ. Παπαχρήστος που έγραψε. Αυτό λέει ότι ελέγχεται δηλαδή ο κ. Καμένος. Ο κ. Καμένος είναι, όπως είχαν πει ότι εγώ είμαι, ας πούμε. Αυτό είναι μια καταγγελία που έχει γίνει για εσάς στο ΣΔΟΕ. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Στην ίδια λίστα ήμασταν. Στην ίδια λίστα ήμασταν. Σας λέω εγώ. Λοιπόν, ο κ. Καμένος έχει έγγραφο. Το ίδιο έγγραφο έχω και εγώ ότι δεν ελέγχομαι. Το ίδιο έγγραφο που έχω εγώ. Λοιπόν, δεν είναι κακό να ελέγχει πάντως κανείς. Εσείς κατασκευασμένοι τον 36. Ο κύριος Παπαχρήστος δείχνει ένα απίστευτο, πρωτοφανές μένος εναντίον των ανεξάρτητων Ελλήνων και του Πάνου Καμένου και θεωρώ ειλικρινά, κύριε Κουμιώτη, ότι ο κάθε δημοσιογράφος οφείλει πριν κάνει οποιαδήποτε καταχώρηση σε οποιοδήποτε έντυπο να ερευνά για αυτά τα οποία λέει. Θα έκανε την ερευνά του, φαντάζομαι, ο συνάδελφος. Σήμερα δεν έκανε καμία έρευνα, δεν έκανε καμία απολύτως. Εγώ τον αποκαλώ κοινό συκοφάτη τον Παπαχρήστο. Και από εδώ και στο εξής, το δήλωσε ο Πάνος ο Καμένος και συμφωνώ μαζί του, ότι σε οποιαδήποτε συκοφάτηση και λάσπη πέφτει στο πρόσωπό του, θα απαντάει πλέον με μηνύσεις. Η περίοδος της ανοχής για τους ανεξάρτητους Έλληνες τελείωσε και για μένα προσωπικά. Θα μας καθόταν καλύτερα εάν τη μήνυση δεν την έκανε ο Πάνος Καμένος, αλλά την έκανε ο κύριος Πεπώνης. Εκείνη η συκοφαντική δυσφήμιση εναντίον του κύριου Πεπώνη. Εκεί είναι. Ο Πάνος Καμένος λάπτεται, αλλά αυτή τη στιγμή ο Παπαχρήστος εξυπηρετεί τα συμφέροντα του ΔΟΛ. Σωστά. Ναι, άρα λοιπόν αφού την αλήθεια τη γνωρίζετε καλά. Δεν είναι ο Παπαχρήστος που το γράφει. Λοιπόν, θα μου πείτε είναι θέμα της ΕΣΕΑ, είναι δικό μας θέμα, δεν είναι δικό σας. Τέλος πάντων, ο κύριος Παπαχρήστος ας περιοριστεί στα δημοσιογραφικά του καθήκοντα και ας αφήσει τους ανεξάρτητους Έλληνες και τον Πάνο Καμένο στην ησυχία του και τουλάχιστον να λέει πράγματα ανταποκρινόμενα προς την πραγματικότητα. Σας ευχαριστούμε, κύριε Χρυσοβερώνη, να είστε καλά. Να είστε καλά, και εγώ ευχαριστώ. Πάμε σε